Άνος Γεωργιάδης, που επέκρινε πολλές φορές στο παρελθόν από το βήμα του ΛΑΟΣ τον Προκόπη Παυλόπουλο, σήμερα μέσα από το Sky του ζήτησε συγγνώμη λίγες ώρες μετά την προσχώρησή του στη Νέα Δημοκρατία. 24 ώρες μετά την προσχώρησή του στη Νέα Δημοκρατία, ο Άδωνης Γεωργιάδης, με αφορμή τη σκληρή και ιδιόμορφη κριτική που είχε ασκήσει κατά καιρού σε στελέχη της, ζητά συγγνώμη από τον Προκόπη Παυλόπουλο. Θέλω δημοσίως να του ζητήσω συγγνώμη για ένα βίντεο, το οποίο του είχα ζητήσει συγγνώμη και κατηδίαν στη Βουλή την επομένη. Θυμάστε, κύριε Παυλόπουλε, που είχα. Είναι ένα συγκεκριμένο βίντεο το οποίο. Άλλο πράγμα είναι η πολιτική. Με είχε πιάσει ένα νευρικό. Λοιπόν, άλλο πράγμα είναι η πολιτική κριτική, την οποία μπορώ να κάνω. Ναι. Σε συγκεκριμένη περίπτωση είχα παραφερθεί και θέλω να πω το συγγνώμη στον κύριο Παυλόπουλο γι' αυτό. Διότι χθες με πολύ έτσι μεγαλοσύνη με υπερασπίστηκε στο Real FM. Και θέλω να τον ευχαριστήσω γι' αυτό. Αφορμή για τη συγγνώμη ήταν η τοποθέτηση του κυρίου Γεωργιάδη σε τηλεοπτική εκπομπή σχετικά με τις θέσεις του Προκόπη Παυλόπουλου για το άσυλο. Έχει το θράσο Παυλόπουλου να πει τα πράγματα. Σε έπεισε ο κύριε. Δεν μπορώ, παιδιά μου. Βγάλτε την κάμερα. Δεν μπορώ να πέσω κάτω. Θα μας εξηγήσετε μετά γιατί γελάτε, ναι. Ο Παυλόπουλος να μιλήσει για το άσυλο. Ο αχριστότερος υπουργός εσωτερικών από καταβολή ελληνικού κράτους. Κάει και επιμπουργία στην Αθήνα. Δεν είναι η Ακρόπολη σώθηκε γιατί είναι από μάρμαρο. Και δεν κάνει προτάσεις. Ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας πάντως απεδέχθη τη συγγνώμη χωρίς να δώσει συνέχεια. Στην πολιτική, ξέρετε, ισχύει αυτό που λέγανε στην ταινία, ποτέ μην πεις ποτέ. Στην πολιτική δεν υπάρχει κάτι το απόλυτο, κύριε. Δεν υπάρχει, έτσι. Στην πολιτική δεν υπάρχει το απόλυτο, γιατί κανείς δεν ξέρει και δεν μπορεί να διεκδικεί την εξαποκαλύψους αλήθεια. Στην πολιτική το καλύτερο από όλα που έχεις να κάνεις είναι να προσπαθείς να μην μετανιώσεις για αυτό που κάνεις. Ήδη πάντως έχουν κυκλοφορήσει στο διαδίκτυο σειρά από βίντεο του Άδωνη Γεωργιάδη που δείχνουν τη στροφή 180 μοιρών που έκανε με την προσχώρησή του στη Νέα Δημοκρατία. Γεγονός που στο παρελθόν το χαρακτήριζε ασόβαρο και παρανοϊκό. Αν τελικά τα γράμματα αυτά έχουν σώα στα σφρένα, ή μήπως είναι παρανοϊκή να ναρκωμανίσω, έχουν κάποιο πρόβλημα που είπα χάπια. Είναι δυνατόν να λέει κάποιο σοβαρά ότι εγώ προτίθεμαι να φύγω από το λαό για να πάω στη Νέα Δημοκρατία.